Για να τιμήσουμε την εθνική μας επέτειο, επιλέξαμε να σας παρουσιάσουμε το έργο του μεγάλου μας ποιητή Διονύση Σολομού, «Ελεύθεροι πολιορκημένοι». Το θέμα των ελεύθερων πολιορκημένων, η αριθμητική και στερεωτική υπεροχή των Τούρκων και άλλοι αρνητικοί παράγοντες ανάγκασαν τους αγωνιστές του Μεσολογγίου να πραγματοποιήσουν την ηρωική έξοδο το βράδυ της 10ης προς την 11η Απριλίου του 1826. Την Κυριακή των Βαΐων, ο Σολομός, εμπνεόμενος από το ιστορικό αυτό γεγονός, γράφει το ποίημα των ελεύθερων πολιορκημένων. Πολιορκία. Η πρώτη φάση της πολιορκίας. Από τον Απρίλιο στο Δεκέμβριο του 1825 κράτησε η πρώτη φάση της πολιορκίας. Οι Τούρκοι έφτασαν σε απόσταση μερικών δεκάδων μέτρων από το τείχος. Δεύτερη φάση της πολιορκίας. Το Δεκέμβριο του 1825 αρχίζει η δεύτερη φάση της πολιορκίας. Οι πολιορκούμενοι μάταια περίμεναν την ενίσχυσή τους από τον Ναύπλιο και η προσπάθεια του ελληνικού στόλου να λύσει την πολιορκία από τη θάλασσα αποδείχθηκε αδύνατη. Μόνη λύση μέσα σε αυτές τις συνθήκες που διαρκώς χειροτέρευαν απέμεινε η έξοδος. Η έξοδος. Τέλος, αποφασίζουν να κάνουν την επική έξοδο χωρίς να υπολογίζουν τίποτα και αποτρέποντας τον φόβο του θανάτου. Το αποτέλεσμα αυτής της ηρωικής εξόδου ήταν οι πολυάριθμοι θάνατοι και η υποδούλωση όσων πιάστηκαν. Αυτοί που σώθηκαν ήταν πολύ λίγοι.